Από τη μία έχεις, Μαρία μου, καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλημέρα. Έχεις τις διαμαρτυρίες νοικοκυρών, γυναικών με τις κατσαρόνες απέναντι στον πληθωρισμό και στην ακρίβεια και την, όλο αυτό που, που ταλανίζει την τουρκική κοινωνία. Και απ' την άλλη έχεις τα τρία αλλεπάλληλα χαστούκια στον, στον κύριο Τσαβούσογλου και από Ηνωμένες Πολιτείες και από Ευρώπη και από Λονδίνο. Και από Λονδίνο. Μέσα σε 48 ώρες όλα αυτά. Δηλαδή, ναι, ναι. Τα χαστούκια ήταν διαδοχικά και πολύ άμεσα. Σωστά. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά, διόρθωσε με αν κάνω λάθος, Μαρία, που τόσο άμεσα η Δύση απαντά με αυτόν τον τρόπο στα ανεκδίγητα γραφικά της Τουρκίας. Ναι, είναι τριπλά χαστούκια. Πρώτα απ' όλα όμως για να συνεχίσω λίγο τη συζήτηση με την Ουκρανία, επειδή είναι πολύ σοβαρό και φυσικά απασχολεί και εδώ και την Τουρκία, αλλά και το Οικουμενικό Πατριαρχείο, επειδή χθες είχαμε μία προσευχή από τον Οικουμενικό Πατριάρχη, ο οποίος ευχήθηκε ουσιαστικά να μην πάμε σε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Γιατί έτσι είπε, και ξεσπάσει πόλεμος αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, ουσιαστικά θα σημαίνει ότι θα είναι ο τρίτος παγκόσμιος. Είπε ότι κρατήσει ο διάλογος και η σύνεση και ουσιαστικά έκανε μία προσευχή προκειμένου να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν αυτά που με ρωτάτε τα ελληνοτουρκικά και τις δηλώσεις του κ. Τσαβούσογλου, πράγματι είχαμε από το State Department πρώτα μία δήλωση ότι δεν τίθεται θέμα αμφισβήτησης κυριαρχίας νησιών και εδάφους γενικότερα της Ελλάδας. Μετά είχαμε από το Βρετανικό Foreign Office και βέβαια και από τις Βρυξέλλες, οι οποίοι και οι τρεις αυτές πρωτεύουσες, να πούμε, έδωσαν το ίδιο μήνυμα προς την Τουρκία, ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, μην το συζητάς. Μην ανασταλεύουμε τέτοιο θέμα, ακριβώς. Ναι. Παρ' όλα αυτά, εδώ βέβαια η Τουρκία συνεχίζει να το, σκαλίζει αυτό το θέμα. Είχαμε μία επίσκεψη, όχι μία, είχαμε αρκετές επισκέψεις του κυρίου Χαρδαλιά στα ελληνικά νησιά. Και εδώ η Τουρκία, η Άγκυρα, μέσω του τύπου κυρίως, εξέφρασε μεγάλη ενόχληση που ο κύριος Χαρδαλιάς πήγε σε ελληνικό έδαφος, σε ελληνικά νησιά. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο δυστυχώς να βγαίνει η Τουρκία να φωνάζει, γιατί ο κάθε υπουργός πηγαίνει, ακόμη και η πρόεδρος της Δημοκρατίας βέβαια, γιατί πηγαίνουν στα σύνορα και φυσικά κάνουν αυτές τις επισκέψεις. Και μάλιστα κάποιες πηγές ασφαλείας εδώ στην Άγκυρα, έτσι όπως αναφέρεται στον τύπο, εξέφρασαν αυτή την ενόχληση, είπαν ότι είναι προκλητικές αυτές οι επισκέψεις. Αλλά αυτό που κάνει εντύπωση από αυτές τις διαρροές που έγιναν από τις πηγές ασφαλείας είναι ότι σημειώνουν ότι η Τουρκία προβαίνει σε προσπάθειες, λέει, αυτή τη στιγμή για της διπλωματικής οδού, προκειμένου να καταγγείλουν αυτή την παράνομη προκλητική και επιθετική στάση της Ελλάδας. Άρα μετά αναρωτιόμαστε, μετά τις δηλώσεις του Τσαβούσογλου που είπε ότι το θέμα της κυριαρχίας θα το θέσουμε σε διεθνείς πλατφόρμες, ακόμη και σε νομικό επίπεδο, υπονόησε ο κ. Τσαβούσογλου. Άρα αναρωτιόμαστε, έχει ξεκινήσει ίσως κάποια τέτοια διαδικασία σε επίπεδο διπλωματικό φυσικά, προκειμένου η Τουρκία να απευθυνθεί σε κάποιες χώρες που είναι συμβαλόμενα μέρη των συνθηκών, όπως είπε ο κ. Τσαβούσογλου, για να παραπονεθεί για την Ελλάδα. Κάτι τέτοιο αφήνει να εννοηθεί αυτή έτσι, η διαρροή που έγινε χθες στον τουρκικό τύπο. Θα το δούμε φυσικά. Θα δούμε και φυσικά η ελληνική διπλωματία έχει ήδη αντιδράσει σε αυτό και έχουμε ήδη, όπως είπαμε, και αυτές τις αντιδράσεις της διεθνούς κοινότητας. Και πολύ έντονα, Μαρία, αντέδρασε το Υπουργείο Εξωτερικών. Mm-hmm. Την ώρα που στην Τουρκία κάνουν ουρές για το ψωμί, τώρα έβαλαν και το λάδι και βλέπαμε και πλάνα νωρίτερα με τις γυναίκες να κάνουν μια ιδιότυπη διαμαρτυρία. Αν το έχουμε, παιδιά, να ακούσουμε κιόλας λίγο. Με τα τηγάνια. Mm-hmm. Είναι χαρακτηριστικό, γιατί το βλέπουμε. Για ακούστε λίγο. Είναι τραγούδι πλέον του χορό. Yeah.
Μαρία, τι λένε. Παιδιά, τα ΜΑΤ γύρω τους τα είδατε. Τα είδαμε, πώς θα τα είδαμε, αλλά και πόσος κόσμος πήγε. Ακριβώς, ναι. Έχουν κάνει τραγούδι που λένε από την Κατσαρόλα στο Τηγάνι, υπάρχει μια τέτοια στεφανιθία. Αυτό έγινε χθες. Έγινε χθες στην Κωνσταντινούπολη, στην ανατολική πλευρά της Κωνσταντινούπολης, στην περιοχή Χαλκιδόνα, η οποία θεωρείται προπύργιο βέβαια της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να πούμε. Εκεί οι άνθρωποι διαμαρτύρονται πολύ πιο εύκολα σε σχέση με άλλες ηλικίες. Είναι μία από τις πιο μοντέρνες. Λες πιο εύκολα και βλέπουμε να είναι κυκλωμένες οι γυναίκες από τους άνδρες της αστυνομίας. Ναι, φαντάζομαι πως είναι το δύσκολο. Ειδικά οι γυναίκες. Και ειδικά οι γυναίκες φαίνονται πολύ πιο θαραλέες και βγαίνουν προς τα έξω στους δρόμους και έχουν και κάνανε αυτή τη διαμαρτυρία, η οποία είναι πρωτότυπη, να πούμε. Ξέραμε ότι βγαίνανε στα μπαλκόνια και χτυπάγανε τις κατσαρόλες και τα τηγάνια. Αλλά τώρα βγήκανε και έχουν κάνει μέχρι και χορευτική διαμαρτυρία, όπως τη λέγαμε. Αυτή λοιπόν είναι η μία από τις εικόνες, από τις πολλές εικόνες εδώ της κατάστασης. Έχουμε νοικοκυρές, πάλι γυναίκες, που πηγαίνουν τους πάγκους των λαϊκών όταν τελειώνουν οι λαϊκές και ό,τι έχουν πετάξει η παραγωγή που πουλάνε τα προϊόντα τους, πάνε και τα μαζεύουν αυτές οι γυναίκες, γιατί δεν έχουν να αγοράσουν κανονικά, να δώσουν χρήματα για να βάλουν στην κατσαρόλα τους να μαγειρέψουν για την οικογένεια. Αυτό το αναδεικνύει σήμερα η Σοζούι εφημερίδα. Η Τζουμ Κουριέτ επίσης λέει ότι οι οικογένειες πλέον αγοράζουν για τα παιδιά τους ρούχα δεύτερο χέρι, γιατί δεν έχουν να αγοράσουν ρούχα καινούργια στα παιδιά τους. Ειδικά το 2021 αυτή η αγορά ήταν στα ύψη, δεν μπορούσαν οι άνθρωποι. Και βέβαια έχουμε και τις ουρές, όπως είπατε, μετά το ψωμί τώρα έχουμε ουρές για λάδι, ναι, προκειμένου να αγοράσουν 5 κιλά λάδι, ακόμη και ρύζι. Κάνουν τεράστιες ουρές γιατί το βρίσκουν πιο φθηνό. Τι εννοώ όμως πιο φθηνό? Μιλάμε για 70 cents το ευρώ. Για λάθο, έτσι. Για 70 cents το ευρώ πιο φθηνά και κάνουν αυτές τις ουρές. Μιλάμε για καταστάσεις εξαφλίωσης. Μάλιστα. Καλημέρα, Μαρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και τους δύο. Καλή σας ημέρα. Για τον Παντελή και τον Θανάση. Καλημέρα, παιδιά.